Βρισκόμαστε στο τμήμα μαγνητικής τομογραφίας του νοσοκομείου Νέο Αθήνεων, το οποίο διαθέτει μαγνητικό τομογράφο ανοιχτού τύπου. Η διευθύντρια του τμήματος, Αλεξάνδρα Αθανασοπούλου, θα μας εξηγήσει όλα όσα πρέπει να γνωρίζουν οι ασθενείς σχετικά με τη μαγνητική τομογραφία. Τι είναι η μαγνητική τομογραφία? Η μαγνητική τομογραφία είναι μία μέθοδος πολύτιμη και ανώδυνη, η οποία δεν βασίζεται σε ακτινοβολία, όπως η αξονική τομογραφία, αλλά σε μαγνητικά πεδία, τα οποία δημιουργούνται από ένα ισχυρό μαγνητικό τομογράφο. Κυρία Θανασοπούλου, εξηγήστε μας ποια είναι τα πλεονεκτήματα του μαγνητικού τομογράφου ανοιχτού τύπου για τους ασθενείς. Οι κατασκευαστές του θεωρούν ότι είναι πολύ φιλικός και άνετος για τον εξεταζόμενο, ακριβώς γιατί, όπως είπαμε, είναι ανοιχτού τύπου και έτσι ο ασθενής ο οποίος μπαίνει να κάνει την εξέταση μπορεί να βλέπει τον περιβάλλοντα χώρο χωρίς να αισθάνεται το φόβο ότι θα εγκλωβιστεί μες στο μηχάνημα, όπως συμβαίνει στους άλλους μαγνητικούς τομογράφους. Γι' αυτό λοιπόν ενδείκνεται και για άτομα τα οποία είναι κλειστοφοβικά. Επίσης μπορεί ο ασθενής να συνοδεύεται από κάποιον συγγενή του, κάποιον γνωστό του, όπως είναι τα μικρά παιδιά, όπου μπορεί να περίσταται μέσα η μητέρα ή ο πατέρας κατά τη διάρκεια της εξετάσεως ή ακόμα και ο γιατρός σε περίπτωση που κάνουμε νάρκωση σε ασθενείς. Ποιες παθήσεις εξετάζονται με τη μαγνητική τομογραφία? Οι παθήσεις οι οποίες εξετάζονται είναι κυρίως το κεντρικό νευρικό σύστημα, δηλαδή κάνουμε μαγνητική τομογραφία εγκεφάλου, αυχενικής μοίρας, θωρακικής μοίρας, σωσφυγικής, όλες οι αρθρώσεις, το μυοσκελετικό σύστημα και τα μαλακά μόρια. Επίσης κάνουμε μαγνητική τομογραφία άνω και κάτω κοιλίας, αλλά και εξειδικευμένες εξετάσεις όπως είναι η μαγνητική μαστογραφία, είναι η αγκιογραφία εγκεφάλου, η χολάγκιο-παγκρεατογραφία. Ο ασθενής που θα υποβληθεί σε μαγνητική τομογραφία, τι πρέπει να γνωρίζει σχετικά με την τεχνολογία του μαγνητικού τομογράφου? Είναι ότι είναι μόνιμο το μαγνητικό πεδίο, πράγμα το οποίο σημαίνει ότι εμείς στην οθόνη μας παίρνουμε πάντα μια πολύ καλή ποιότητα, σταθερή ποιότητα εικόνας. Και ότι το δεύτερο είναι ότι οι κατασκευαστές έχουν μπορέσει να ελαχιστοποιήσουν το θόρυβο ο οποίος ακούγεται μέσα στο μαγνητικό τομογράφο κατά τη διάρκεια της εξετάσεως. Ποιοι ασθενείς δεν μπορούν να υποβληθούν σε μαγνητική τομογραφία? Βασική προϋπόθεση για να κάνει κάποιος την μαγνητική τομογραφία είναι να μην έχει στο σώμα του ηλεκτρικές ή ηλεκτρονικές συσκευές όπως είναι ο βηματοδότης. Να μην έχει μεταλλικά μοσχεύματα, όπως συμβαίνει μετά από ορισμένες ορθοπαιδικές επεμβάσεις, αν και τελευταία τα μοσχεύματα αυτά δεν είναι πλέον μεταλλικά, αλλά αποτελούνται από παραμαγνητικά υλικά, τα οποία είναι συμβατά με το μαγνητικό πεδίο. Και επίσης να μην βρίσκεται σε περίοδο οι γυναίκες, να μην βρίσκονται σε περίοδο εγκυμοσύνης. Η εξέταση καλύπτεται από τα ασφαλιστικά ταμεία? Η μαγνητική τομογραφία καλύπτεται από όλα τα ασφαλιστικά ταμεία και από ιδιωτικές ασφάλειες. Αρκεί ένα τηλεφώνημα στα εξωτερικά γιατρία της κλινικής για να κλείσουμε ραντεβού. Λειτουργούμε από τις 8 το πρωί μέχρι τις 8 το απόγευμα, δηλαδή αν κάποιος δουλεύει το πρωί μπορεί να έρθει το απόγευμα ή αν δουλεύει το απόγευμα μπορεί να έρθει να κάνει την εξέταση το πρωί. Και κάνουμε και καλύπτουμε και επίγουσες μαγνητικές τομογραφίες. Ιωάννα Αλεξίου για το Doctor's Channel.